Φίλοι και φίλες, γιατί το κάνει αυτό η Τουρκία, λένε όλοι. Διαβάστε ιστορία και γεωγραφία για να καταλάβετε ποια είναι η πορεία του νεοοθωμανισμού από την άνοδο του Ταγί Ερντογάν στην εξουσία μέχρι σήμερα. Αυτός εδώ ο κόσμος είναι ένας κόσμος όπως τον βλέπει το μάτι ενός Τούρκου επίπεδου μέλους ανωτάτου στελέχους του ΑΚ Παρτί της κυβερνήσεως του Ταγί Ερντογάν. Είναι ένας κόσμος ο οποίος φιλοδοξεί την επανίδρυση ενός τουρκογενούς χαλιφάτου με την πνευματική ευλογία του κινήματος των αδελφών μουσουλμάνων και στοχεύει να θέσει υπό τον έλεγχό του μια περιοχή η οποία ξεκινάει από την Δυτική Κίνα με τους Ουιγούρους, διασχίζει την Κεντρική Ασία και φτάνει μέχρι τις ακτάς του Ατλαντικού και καλύπτει ολόκληρο τη Βόρειο και μέρος της Ανατολικής Αφρικής. Αυτός ο τουρκικός, ο νεοθεμανικός, ο παντουρκικός, ο πανισλαμικός κόσμος, γιατί από το παν, πως μεγαλώνουμε, ξεπερνάει τα όρια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ξεπερνάει τα όρια του όπου υπάρχουν Τούρκοι και αγγίζει πλέον τα όρια εκεί που σχεδόν υπάρχουν οι μεγάλες μάζες των μουσουλμάνων πιστών. Όχι όλα, αλλά αγγίζει γεωγραφικές περιοχές. Αυτό για να το πράξει η Τουρκία. Δεν βγήκε ένας απλός φετφάς ή ένα φεκ, φίλο εφημερίδας κυβερνήσεως. Είναι μια πολύ καλά σχεδιασμένη στρατηγική, η οποία στηρίζεται στην παράλληλη ανάπτυξη της εγχώριας βιομηχανίας και δι της αμυντικής. Σήμερα η Τουρκία βρίσκεται ένα βήμα πριν την απόκτηση πυρηνικών όπλων. Το έχουμε πει για την επανάληψη και αυτή την εκπομπή. Το έχω γράψει στην αμυντική επιθεώρηση και στη σύγχρονη, στη στρατιωτική ισορροπία και γεωπολιτική. Έχω προειδοποιήσει, όπως και πάρα πολλοί συναδελφοί μου από τον αμυντικό τύπο, τον ειδικό τύπο, για το τι μέλη γενέστε. Η Τουρκία λοιπόν θέλει, αναπτύσσοντας τους βαλιστικούς πυράβλους που τους έχει επίσης σε ανάπτυξη, με τη βοήθεια της Κίνας, με τη βοήθεια του Πακιστάν, με την ανοησία της Ουκρανίας, γιατί και οι Ουκρανοί βοηθούν, με την απαράδεκτη ολιγορία της Ρωσίας, ένα σύστημα, πρόκειται περί συστήματος, στο οποίο εμπλέκονται ο στρατός, τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά κέντρα, οι ιδιώτες και κυρίως η φιλοδοξία του ερντογανικού κράτους. Αυτή η φιλοδοξία έχει φτάσει ένα βήμα πριν από το απόγειό της. Η ανακοίνωση της αποκτήσεως από την Τουρκία πυρηνικών όπλων δεν είναι μακριά. Ο ίδιος ο Ταγί Ερντογάν μας έχει προειδοποιήσει κατ' επανάληψη με δηλώσεις του. Οι δηλώσεις αυτές μπορείτε να τις βρείτε όλες συγκεντρωμένες στα βιβλία του Χρήστου Μινάγια, του διαπρεπούς αποστράτου αξιωματικού, τουρκολόγου, που έχει πραγματικά στα βιβλία του συγκεντρώσει όλες εκείνες τις πληροφορίες. Αναζητήστε τα και αποκτήστε τα. Τα έχω παρουσιάσει κατ' επανάληψη από το βήμα της εκπομπής. Αυτή λοιπόν η Τουρκία απειλεί στρατηγικούς συμμάχους των ΗΠΑ. Γιατί μπορεί να βλέπετε την Αίγυπτο, τη Σαουδική Αραβία και τα Εμιράτα μέσα, αλλά αυτό ακριβώς είναι το σημείο το οποίο θα δημιουργήσει την παγκόσμια σύγκρουση. Η Τουρκία λοιπόν δεν μάχεται μόνο με εμάς. Η Τουρκία παίζει σε ένα επίπεδο που είναι και το Μπαρμπαρός, την ίδια στιγμή που η αξία του Μπαρμπαρός, παραβιάζοντας την ελληνική κυριαρχία, είναι ισοδύναμη με την εμπλοκή της στην Αρμενία, τη στρατιωτική της δράση στη Λιβύη, στη Συρία, στο Ιράκ και αλλού, συν την αποσταθεροποιητική της δραστηριότητα κατά των μεγάλων αυτών αραβομουσουλμανικών χωρών, τις οποίες την οποία Τουρκία μαζί με το Κατάρ και το Ιράν έχουν εντάξει στο τρίγωνο του διαβόλου. Ο σατανάς είναι για εκείνους. Άρα πρέπει να επικαιροποιήσουμε την απειλή, ακριβώς αναβαθμίζοντάς τη σε γεωπολιτικό επίπεδο, δίνοντας τέτοιες γεωστρατηγικές αποχρώσεις που να καταλάβουν όλοι οι εμπλεκόμενοι ότι δεν μπορεί αυτό που γίνεται στην Αρμενία και στη Λιβύη και στο Ιράκ είναι της ιδίας σημασίας με αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα στην Ανατολική Μεσόγειο, νότιος του Καστελορίζου. Άρα πρέπει να έχουμε κοινή δράση, κοινή ανασχετική δράση. Και έδρα αυτής της δράσης δεν μπορεί να είναι το Βερολίνο, αλλά η Ουάσιγκτον και το Τελαβίβ Ιερουσαλήμ. Φίλοι και φίλες, επανελήφθαμε. Θέλω να σας πω επίσης και κάτι το οποίο παρέλειψα προηγουμένως. Όπως πληροφορήθηκαν πριν από λίγο, η τουρκική πολεμική αεροπορία ουσιαστικά έθεσε σε λειτουργία, ανακοίνωσε μία νότα,
η οποία αφορά την περιοχή ακριβώς απέναντι από το Καστελόριζο, στην ευρυτέρα περιοχή της Μικρασιατικής ακτής. Η νότα με αυτή ουσιαστικά έχει χώρο εφαρμογής εντός της τουρκικής επικρατείας, πάνω από το τουρκικό έδαφος, και αφορά τι άλλο? Πτήσεις αεροσκαφόρου εγκαίρου προειδοποιήσεως, δηλαδή πταμένων ραντάρ, από 13 έως και 19 Οκτωβρίου. Αντιλαμβάνεστε όλοι και όλες ότι αυτό δεν έγινε τυχαίο. Από σήμερα λοιπόν και για 7 ημέρες, μαζί με τη σημερινή ημέρα, η τουρκική πολεμική αεροπορία θα έχει στην περιοχή απέναντι από το Καστελόριζο υπτάμενα ραντάρ σε ασφαλή απόσταση, προκειμένου να κατοπτεύουν το τι μελγενέστερε. Αν αυτό δεν είναι ενδείκτης προειδοποιήσεως για αυτό το οποίο θα αντιμετωπίσουμε στο αμέσως επόμενο διάστημα από τους Τούρκους, και δεν συνιστά κλιμάκωση σε ένα επίπεδο και σε ένα πεδίο το οποίο σαφώς θα πρέπει να μας απασχολήσει, ας μας δώσει κάποιος άλλος μια ικανοποιητική απάντηση. Οι Τούρκοι λοιπόν ετοιμάζονται και εμείς πρέπει να ετοιμαστούμε. Και θα πω και το εξής. Μήπως θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα, μια και οι φίλοι μας οι Γερμανοί, οι οποίοι δεν έχουν ακόμα πιστεί για τις κακές προθέσεις των Τούρκων, τουλάχιστον σε μια χώρα που είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως εκτός από την Ατλαντική Συμμαχία, να φροντίσουν να μας παραδώσουν εγκαίρως 10, 12, 15 τροπίλες από το οπλοστάσιό τους, στο κάτω-κάτω τα πιο πολλά γερμανικά υποβρύχια, είτε είναι κινητοποιημένα είτε σπανίως κινούνται. Από αυτές που θέλουμε και εμείς να χρησιμοποιήσουμε για τα υποβρύχια, τα 2-14, Παπα-Νικολής δηλαδή. Να μας τις δώσουν έτσι εγκαίρως. Να τα βάλουν σε ένα Α400, σαν και αυτά που χρησιμοποιεί η τουρκική πολεμική αεροπορία, για να ανεφοδιάζει τους Αζέρους, τους Λιβύους και όπου υπάρχει αποσταθεροποίηση, η Τουρκία είναι πρώτη στην περιοχή μας. Τέτοια λοιπόν αεροσκάφη Α400 να μας βοηθήσουν και να τα έχουμε εγκαίρως. Το αυτό θα έλεγα, θα συμβούλεγα να μας κάνουν και οι φίλοι μας οι Γάλλοι, που δεν νομίζω να έχουν αντίρρηση, όπως επίσης και οι Αμερικανοί. Όλοι πρέπει αυτή τη στιγμή να δείξουν μια αλληλεγγύη στο πλαίσιο αυτής της αντιμετωπίσης μιας γεωπολιτικής αναστατώσεως που προκαλείται από τον περιφερειακό ταραξία, την Τουρκία. Το δεύτερο κομμάτι είναι ιστορικό. Ξέρετε, σήμερα 13 Οκτωβρίου του 1921 υπεγράφει η συνθήκη του Κάρς. Για όσους δεν γνωρίζουν ποια είναι το Κάρς, η περιοχή του Κάρς, είναι μια περιοχή δυτικώς της Αρμενίας, από εδώ, η οποία περιοχή, εδώ φαίνεται κάπως καλύτερα, όχι δεν φαίνεται το Κάρς, όπου την είχαν καταλάβει μαζί με το Αστραχάν και κάποιες άλλες περιοχές, με μια μικρή ιρανική περιοχή, ένα κομμάτι, η ρωσική αυτοκρατορία. Μάλιστα κάποια δάφη είχαν καταληφθεί από τους ρωσοτουρκικούς πολέμους του 1877-78 και γενικώς η περιοχή αυτή, μετά την άνοδο του σοσιαλισμού, του κομμουνισμού δηλαδή στην τότε νεαρά σοβιετική πραγματικότητα, δεν υπάρχει ακόμα ένωση, εκλήθησαν οι νεαρές σοβιετικές αυτές δημοκρατίες, ενώ ο ελληνικός στρατός βρισκόταν στη Μικρά Ασία, προσφέροντας πάση βοήθεια, και ενώ είχε ξεκινήσει η σφαγή των Ελλήνων από το Μάιο του 19 από τον Κεμάλ και τα στήφη του, ξεκίνησε λοιπόν μια πολύ καλή περίοδος όπου οι Ρώσοι, οι Σοβιετικοί παρέδωσαν μέσω των δημοκρατιών Γεωργίας, Σοβιετική Δημοκρατία της Γεωργίας, Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν τα εδάφη τους πίσω στην Τουρκία. Έτσι οι Σοβιετικές Δημοκρατίες απομακρύνθηκαν από τον Εύξηνο Πόντο και μετέπειτα Σοβιετική Ένωση, από τη Θεοδοσιούπολη, το Ερζερούμ. Ο πληθυσμός της περιοχής θα αναγκάστηκε να το καταλήψει, γιατί ουσιαστικώς, το είχε κάνει και νωρίτερα, θα περνούσε από μαχαίρι, για να καταλαβαίνουν και κάποιοι ότι υπάρχουν κάποια ιστορικά εχέγγυα που αποδεικνύουν ότι όταν η Ρωσία ή οι διάδοχοί τους, με οποιοδήποτε πολιτική, κοινωνική υπόσταση ή μανδύα, ήθελαν να προφυλάξει τα στρατηγικά της συμφέροντα, ο δρόμος περνούσε μόνο μέσω της εξομαλύνσεως ή υποστηρίξεως της Τουρκίας. Και μην μου πείτε πάλι για την εκστρατεία της Ουκρανίας, γιατί η απάντηση έχει δοθεί, είναι ιστορική και δεν επιδέχεται αμφισβήτηση. Τα κείμενα των Σοβιετικών, προ και μετά από την ίδρυση της Σοβιετικής Ενώσεως επισήμως, έλεγαν ότι σε ουδέμια περίπτωση δεν θα αφήναμε μια ξένη δύναμη, είτε υπήρχε η Ουκρανία είτε όχι, να μπορέσει να αλλάξει το status quo των Δαρδανελίων. Είναι σαφές. Άρα λοιπόν εμείς ήμασταν ανέκαθεν γεωστρατηγικοί τους αντίπαλοι. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Στον χάρτη που βλέπετε εδώ, είναι πολύ ενδιαφέρον να κατανοήσετε τη μορφολογία του εδάφους στον πόλεμο που αυτή τη στιγμή διεξάγεται στον Ναγκόρνο Καραμπάχ.
ορεινές περιοχές ως επιτοπλίστων, στη συντριπτική της πλειοψηφία, και ανατολικώς ξεκινούν οι παιδινές εξαιρετικές περιοχές, εδάφη για επιχειρήσεις των θωρακισμένων από τους ορεινούς όγκους του Ναγκόρνο Καραμπάχ προς τον Μπακού. Αν φυσικά η Αρμενία είχε αυτή τη δυνατότητα ή αν της το επέτρεπε η Ρωσική Ομοσπονδία. Εδώ λοιπόν βλέπετε τις πραγματικές κινήσεις, οι οποίες φαίνεται ότι οι Αζέροι έχουν προχωρήσει, θα το δούμε και αλλού, και προσέξτε πώς λειτουργεί η προπαγάνδα. Αυτός είναι ένας χάρτης του Ανατολή. Όποιος τον δει, νομίζει, και είναι μάλιστα από την 9η μέρα της συγκρούσεως, νομίζει ότι υπάρχει μια μαζική προέλευση των Αζέρων προς όλα τα μέτωπα. Εγώ αυτό το χάρτη δεν σας τον επέλεξα για να σας τον δείξω, για να σας προειδεάσω για το τι θα συμβεί. Τον επέλεξα για να σας τον δείξω, για να σας θυμίσω αυτό που σας είχα πει και σε προηγούμενη εκπομπή. Ότι οι Τούρκοι μιμούνται τις στρατιωτικές τακτικές που εφάρμοσαν στη βορειοδυτική Συρία και ιδίως στο Αφρίν. Βασικά τις επαναλαμβάνουν με καρμπόν.